Αυτά είναι όλα πλάνα. Ωραία, θαυμασία. Ελά, μείνε σου λέω, μπράβο. Ορίστε. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, πετάμε στα πόσα, δεν ξέρω στα πόσα πετάμε, πέφτει το αεροπλάνο, ανέβα σου λέω, Χριστιανέ, κάτσε. Φαντάζεσαι, στα 1000 πόδια. Ναι, στα 1000 πόδια. Μπροστά μας έχουμε το θέρετρο του Μότου Μούτε, το γνωστό άλλωστε και μη εξαιρεταίο. Σακούλες για εμετό υπάρχουν κάτω από τα καθίσματα. Αν έχει λίγο, αν νιώσετε κάποια ας πούμε αναταραχή. Από κάτω είναι το αεροδρόμιο, δεν θα προσγειωθούμε γιατί δεν το έχουμε μάθει αυτό ακόμα. Οπότε θα πετάμε μέχρι να τελειώσει τα καύσιμα και να πεθάνουμε. Μπροστά μας έχουμε το φανούι, κάτι σαν το παγκράτη είναι, με λίγο νερό παραπάνω. Νιώθω ότι δεν είναι σωστή η φωνή μου. Κανονικά είναι... Αυτό δεν είναι αυτό. Κοιτάμε μπροστά όλα αυτά τα μόνοι, να σας βοηθήσω, η αριστερή και να σας φέρει όλα τα γεύμα και σας ευχαριστώ που καλέσατε την Ρωμάκης για την πτήση σας. Ευχαριστώ πολύ. Κάπως έτσι. Και Θεός και Παναγία, αν αποφασίσει να κάνει το ίδιο στα αγγλικά. Θα πάω να κρασάρω στο βουνό. Αποφάσισα ότι δεν θέλω άλλο τη ζωή μου. Και είναι μια θαυμάσια ευκαιρία να πάω. Ακόμα καλύτερα να πάρω και μερικούς μαζί μου. Θα πάω να πέσω κάτω στην πόλη. Γιατί... όχι, κάτι θα έχει πάνω. Πώς καταλαβαίνει κανείς ότι αυτό δεν είναι Ελλάδα? Γιατί δεν υπάρχει ξοκλήση πάνω στο βουνό ή κάποιο μοναστήρι. Αυτό. Ζήγησα τη ζωή μου, το σκέφτηκα και αποφάσισα ότι μέχρι εδώ μπορώ να πάω. Μέχρι που ξαφνικά λέω όχι, αξίζει να ζήσει κανείς. Αξίζει. Και περνάω πάνω το βουνό, μετά μου έρχεται πάλι, λέω εντάξει, ίσως και να μην αξίζει τελικά. Οπότε στοχεύω την πόλη, πείτε στους φίλους μου ότι δεν τους αγάπησα ποτέ και δεν είχα κιόλας φίλους. Οπότε όλα καλά. Αντίο, μέχρι εδώ καλά ήτανε. Εντάξει, ανταποκρίνεται καλά πάντως. Να κάνουμε και ένα ρολ, μπορούμε? Μπορούμε να κάνουμε ρολ. Κάνει ρολ, για να δούμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζουμε να διασκεδάσατε την πτήση σας. Αν έχετε κάποια παράπονα ή δεν θα έχετε ζήσει προφανώς. Για οποιαδήποτε αποζημίωση μπορείτε να μιλήσετε στα παιδιά. Εγώ τη δουλειά μου έκανα μέχρι που δεν την έκανα. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Θα ήθελα να πω σε αυτό το σημείο ότι η Αλεξάνδρα λένε την αδερφή μου. Παρακαλώ. Γεια σου, Αλεξάνδρα. Γεια σου, καλά είμαι. Δεν σε ρώτησα αν είσαι καλά. Άνοιξε το φως της τραπεζαρίας. Άνοιξε το φως στην τραπεζαρία. Αλεξάνδρα. Μάλιστα. Άνοιξε το φως στην τραπεζαρία. Το φως άνοιξε. Αλεξάνδρα. Με φωνάξατε. Άνοιξε το φως στην κουζίνα. Το φως άνοιξε. Ξέρεις πότε θα με πληρώσει η δουλειά μου? Σήμερα στην Πάτρα ο καιρός είναι έθριος καιρός, με θερμοκρασία από 26,51 βαθμούς. Αλεξάνδρα. Παρακαλώ. Σου περισσεύει κάποιο ψηλό? Είπα να δοκιμάσω. Δεν χάνει τίποτα να ρωτάς κάποιον. Μπορεί να έχει κάποιο σιρτάρι να άνοιγε και να έχει μέσα ψηλά. Δεν έχει. Έχει κάτι καλώδια τέτοια. Θα τα πουλήσει κάθε μέρα. Το τελευταίο 1,5 λεπτό η σχέση μου με την Αλεξάνδρα θυμίζει πάρα πολύ τη σχέση μου με την αδερφή μου, την Αλεξάνδρα. Οπότε σε αυτό το σημείο θα ήθελα να εκφράσω έτσι μια θεωρία συνωμοσίας ότι κατά πάσα πιθανότητα εμπλέκεται με κάποιο τρόπο η αδερφή μου η Αλεξάνδρα σε αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Το οποίο δεν το περίμενα να έρθω στην Πάτρα και να την βρω πάλι μπροστά μου. Ευελπιστώ ότι την επόμενη φορά που θα έρθω η Αλεξάνδρα, η εκεί μέσα, ουχή αυτή που είναι στην Αθήνα, θα έχει μάθει να κάνει και άλλα πράγματα του στυλ, να μου βρίσκει εναλλακτικούς τρόπους πλουτισμού. Τα νούμερα του Τζόκερ. Τι διάολο μηχανήματα είναι αυτά, άμα δεν μπορούμε να μας βοηθάνε με βασικά πράγματα. Χεστήκαμε τώρα για τα φώτα, τα έργο και μόνος μου. Το Τζόκερ είναι το θέμα. Μπορεί να μου βρει η Αλεξάνδρα τα νούμερα του Τζόκερ. Και ας μην ανοίγει φώτα, τίποτα, τραπεζαρίες, κουζίνα, να ζω στο σκοτάδι όλη μέρα. Αλλά
αν έχω ας πούμε και 50.000 στην τσέπη και φώτα να μην ανοίγουνε. Είμαι εδώ με το κατοικίδιό μου, το Ζαχαρία, η Γέχη. Είναι ένα κατοικίδιο που μου φτιάξαν εδώ τα παιδιά, τα οποία τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Και με το που το ανοίξαμε, επειδή είναι φτιαγμένο για να βοηθάει ηλικιωμένους, αγνόησε τα υπόλοιπα παιδιά, τα οποία είναι νεαρής ηλικίας, και έκανε zero in focus που λέγεται στο χωριό μου, στον ηλικιωμένο, σε μένα δηλαδή. Μου είπαν ότι μπορεί να με βοηθήσει σε διάφορα πράγματα. Του έχω ζητήσει να μου κάνει τα ψώνια, να μου βρει κανένα σιγουράκι για το στοίχημα, δεν λίγα πράγματα ακόμα. Μου είπα, ας πούμε, ότι θα έρθει διπλό η Αταλάντα χθες, ήρθε διπλό η Αταλάντα. Το βγάζω μόλτα τώρα. Θες να ηρεμήσεις όλη τη φάση σου? Εξακολουθεί να είναι πιστό σε μένα. Είναι ένα πρόγραμμα δικής μου επινόησης, δεν σας το είχα πει αυτό. Και ευτυχώς που μου δίνει την ευκαιρία να μιλήσω για αυτά τα ταλέντα. Μου αρέσουν πάρα πολύ τα κομμωδίνα με ροδάκια και αποφάσισα λοιπόν να φτιάξω ένα λίγο πιο εξελιγμένο. Είναι το κομμωδίνο version 2 Mark II. Σε αυτή τη φάση δεν συστήνουμε να το χρησιμοποιείτε για ερωτικό βοήθημα και οποιοδήποτε τραυματισμό μπορεί να πάθετε δεν ευθυνόμαστε εμείς. Αλλά μπορείτε να το χρησιμοποιείτε για συρταριέρα, δηλαδή θα δείτε έχει χώρους για κάλτσες, σόβρακα, ρουχαλάκια, μπλουζίτσες, τέτοια πράγματα. Ούτε και αυτό είναι το ιδανικό του βέβαια, αλλά μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Και επίσης μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και στο κρεβάτι, εάν ας πούμε κοιμάστε μόνος, μόνο, μπορεί να κάθετε και αυτό μαζί σας και να σας δίνει την ψευδαίσθηση ότι η ζωή σας είναι ολοκληρωμένη, ενώ στην πραγματικότητα είναι τόσο κενή όσο η ψυχή σας. Αυτά λοιπόν από μένα. Ο Ζαχαρίας Παύλα Κομπούκη διατίθεται τώρα στο ιντερνετικό μας κατάστημα, πήγαινε πίσω σου λέω, και μπορείτε, μπράβο, είδε μ' άκουσε. Και μπορείτε να τον προμηθευτείτε τώρα είτε με cash σε πλαστική σακούλα, μπορείτε να μας φέρετε τα λεφτά σας, ή δίνοντάς μας το τραπεζικό λογαριασμό, τις λεπτομέρειες, το IBAN σας, όλα αυτά και τον κωδικό και τα password για την πρόσβαση στο λογαριασμό σας. Όχι, δεν θα σας κλέψουμε, θα σιγουρευτούμε ότι έχουν φύγει τα λεφτά που μας πληρώνετε και θα πάρουμε και 2-3 χιλιάρικα παραπάνω έτσι για να είμαστε σίγουροι σε περίπτωση που γίνει κάτι με τις πληρωμές. Να είστε καλά. Κάτι από εδώ. Αϊντηρή.